Κυρίες και κύριοι, έχουμε μαζί μας τρεις, θα έλεγε κανείς, κατεξοχήν ειδικούς στα ελληνοτουρκικά. Να ξεκινήσουμε με τον κύριο Παύλο Αποστολίδη, πρώην αρχηγό της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών και για πολλά χρόνια υπεύθυνο για τις ερευνητικές επαφές και διαπραγματεύσεις με την Τουρκία. Καλησπέρα, κύριε Αποστολίδη. Καλησπέρα. Τον κύριο Βαλινάκη, ο οποίος ήταν αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών, έχει χειριστεί για πολλά χρόνια αυτά τα θέματα και βεβαίως και ακαδημαϊκός, ο οποίος τα γνωρίζει πολύ καλά και σε βάθος. Καλησπέρα, κύριε Βαλινάκη. Ευχαριστώ και εγώ. Και ο κύριος Άγγελος Συρίγος, καθηγητής στο Πάντιο και διεθνολόγος, ο οποίος είναι και αυτός ένας βαθύς γνώστης, θα λέει κανείς, αυτού του θέματος. Θα ήθελα, κύριε Αποστολίδη, να ξεκινήσω με εσάς. Κάθε μέρα ακούμε και διαβάζουμε, πάση περιπτώσει, ότι υπάρχουν οι αρχές πολέμου ή διάφορα παρόμοια στο Αιγαίο. Εσείς που έχετε μια ψύχρεμη ματιά στα πράγματα, πώς βλέπετε την κατάσταση σήμερα, τι προσπαθεί να κάνει η Τουρκία, αν έχει κλιμακωθεί η ένταση, πού βρισκόμαστε? Στην Τουρκία υπάρχει μια πολιτική αστάθεια. Υπάρχει μια πολεμική την οποία δεν μας είχαν συνηθίσει οι Τούρκοι ή μάλλον την είχαμε ξεχάσει, αλλά πρέπει να τη χειριστούμε. Εγώ δεν νομίζω ότι είναι κάτι παραπάνω από αυτό. Η Τουρκία έχει πολλά άλλα προβλήματα. Έχει τη Συρία, έχει τη Ρωσία, έχει την Ευρώπη, έχει την Αμερική. Επομένως, νομίζω ότι απλώς πρέπει να χειριστούμε αυτή την αντιπαλότητα που βγαίνει από τις δηλώσεις και τις ενέργειες του τελευταίου καιρού. Θέλω λίγο να πάρουμε και ένα τα θέματα τα οποία έχουν ανακύψει το τελευταίο καιρό. Ένα ζήτημα που έχει ανακύψει, για παράδειγμα, είναι η συνθήκη της Λοζάνης. Ο κ. Ερντογάν λέει διάφορα περί αναθεώρησης μέρους συνθήκης της Λοζάνης. Αυτό αφορά την Ελλάδα, αφορά άλλη περιοχή πλην της Ελλάδος και πόσο σοβαρά πρέπει να το πάρουμε? Υπάρχει μια εσωτερική αντιπαράθεση στην Τουρκία που βοηθάει να καταλάβουμε το τι συμβαίνει. Και αυτή είναι η αντιπαράθεση ανάμεσα στον Ερντογάν, που αισθάνεται ότι είναι πολύ ισχυρότερος από ό,τι ήταν στο παρελθόν, και τους κεμαλιστές. Εκεί λοιπόν δένει και η προσπάθειά του να αμφισβητήσει έμεσα την συνθήκη της Λοζάνης, η οποία στην ουσία νομιμοποιεί τα σημερινά σύνορα της Τουρκίας μετά από διαπραγματεύσεις που έγιναν φυσικά και κράτησαν πολύ καιρό. Και άρα θέλει να πει ότι η άλλη πλευρά, οι κεμαλιστές, δεν το χειρίστηκαν τότε. Ο Κεμάλ, μάλιστα ο ιδρυτής της σύγχρονης τουρκικής δημοκρατίας, δεν τα χειρίστηκε καλά και οι συνεργάτες του και έδωσαν πάρα πολλές εκατοντάδες χιλιάδες χιλιόμετρα που ήταν τότε της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, υποχώρησαν και τα έδωσαν σε διάφορους άλλους γείτονες και η Τουρκία έμεινε αυτή η μικρή Τουρκία που για μας είναι μεγάλη, αλλά σε σχέση με το παρελθόν και για τον Ερντογάν είναι μικρή, και άρα να μπορέσει να κερδίσει έτσι εσωτερικούς πόντους απέναντι στους κεμαλιστές. Αυτό βέβαια ταυτόχρονα είναι και η επιθυμία του Ερντογάν, με όλα αυτά που γίνονται γύρω στη Μέση Ανατολή και ειδικά στη Συρία και το Ιράκ τα τελευταία χρόνια, μια επιθυμία να δώσει στη χώρα του τη δυνατότητα, όταν θα ανοίξει το παζάρι για αυτές τις περιοχές που πλέον δεν είναι όπως πριν με σύνορα σαφή, να πάρει κάποια κομμάτια και άρα επικαλούμενος τις αδικίες της συνθήκης της Λοζάνης να μπορέσει να έχει μια βελτιωμένη Άρα την Ελλάδα λέτε δεν την αφορά αυτή η ιστορία? Αλλά αυτό βεβαίως πιάνει και την Ελλάδα έμεσα, δηλαδή δεν είμαστε εκτός της εικόνας αυτής του Ερντογάν. Κάποια στιγμή είπε ότι όπως πηγαίνουμε προς το 2023 η Τουρκία θα αναπτύσσει τις απόψεις της πάνω σε αυτό το θέμα. Έχουμε λοιπόν να δούμε τους τρόπους με τους οποίους ο Ερντογάν θα προσπαθήσει ακόμα περισσότερο από ό,τι στο παρελθόν να αναθεωρήσει τα σύνορα στο Αιγαίο. Και βεβαίως όλοι ξέρουμε τις αμφισβητήσεις που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια με τις γκρίζες ζώνες για τις ελληνικές βραχονησίδες, ακόμη και για κατοικημένα νησιά, και θεωρώ ότι αυτό είναι ιδιαίτερα ανησυχητικό. Η ιστορία των γκρίζων ζωνών, πότε βάζουν για πρώτη φορά θέμα οι Τούρκοι για γκρίζες ζώνες? Πρώτη φορά το ακούμε το 1991, όταν ένας Τούρκος ναύαρχος κανονιοβολεί, βάζει ως στόχο κάποιες νησίδες στο Βόρειο Αιγαίο και μετά λέει ότι δεν ανήκουν σε κανέναν, μπορεί να είναι και δικές μας. Και περνάει απαρατηρήτω. Ξαναέρχεται στην επιφάνεια με την κρίση των Ιμίων το 1996. Είχε προηγηθεί το καλοκαίρι του 1995 η απόφαση του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης και του Υπουργείου Αιγαίου να φτιάξουν ένα πρόγραμμα επικισμού 12 νησίδων στο Αιγαίο και στο Ιόνιο και νοτίως της Κρήτης, και πιθανολογούμε ότι ήταν η απάντηση σε αυτό το πρόγραμμα. Η πραγματική στόχευση των γκρίζων ζωνών σχετίζεται με την υφαλοκρηπίδα του Αιγαίου. Για να μπορέσεις να χαράξεις την υφαλοκρηπίδα πρέπει να έχεις κάποιο σταθερό σημείο. Αυτό είναι ή η υπηρωτική ακτή ή ένα νησί. Όταν δεν ξέρεις το νησί σε ποιον ανήκει, όταν πας στο δικαστήριο για να ορίσει την υφαλοκρηπίδα, πρέπει πρώτα να καθορίσεις το καθεστώς των νησιών και μετά
να πει σε ποιον ανήκει η υφαλοκρηπίδα γύρω από αυτά τα νησιά. Οι Τούρκοι λοιπόν ευελπιστούν ότι αυτό το πράγμα είτε θα μας αποθαρρύνει στο να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο, είτε θα οδηγήσει σε δύο κρίσεις στο δικαστήριο. Μία για τα νησιά και μία για την υφαλοκρηπίδα. Και ευελπιστούν ότι στην κρίση για τα νησιά μάλλον θα κερδίσουμε εμείς 100%, αλλά η απόφαση για την υφαλοκρηπίδα έχει το δικαστήριο την ευχέρεια να δώσει περισσότερη υφαλοκρηπίδα στους Τούρκους. Εμείς ως Ελλάδα, ως ελληνικό κράτος, έχουμε παραλάβει ποτέ λίστα αυτών που θεωρούν γκρίζες ζώνες οι Τούρκοι? Δηλαδή μας έχουν δώσει επισήμως ποτέ και λένε αυτές είναι? Όχι, ποτέ. Ποτέ δεν μας δώσανε λίστα και νομίζω επίτηδες, εντάξει, θυμάστε στην αρχή ότι είχε φτάσει η ιστορία μέχρι τη Γάβδο. Στο ΝΑΤΟ νομίζω ένας αξιωματικός Τούρκος το είχε αμφισβητήσει το καθεστώς της Γάβδου. Έκτοτε έχει μαζευτεί το πράγμα. Αλλά νομίζω επίτηδες το κρατάνε ασαφές. Δηλαδή δεν θέλουν να προσδιορίσουν συγκεκριμένα ποιες νησίδες αφορά. Άλλωστε μιλάμε τώρα βασικά για πολύ μικρά νησιά, κυρίως ακατοίκητα, ή βραχονησίδες. Η θεωρία των γκρίζων ζωνών αφορά την υφαλοκρηπίδα, τη διεκδίκηση από τους Τούρκους μεγαλύτερου κομματιού υφαλοκρηπίδα στο Αιγαίο. Και αυτό που λένε οι Τούρκοι, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι ότι η γκρίζα ζώνη είναι ό,τι δεν έχει καθοριστεί σαφώς από διμερείς συμφωνίες όταν παραλάβαμε αυτά τα νησιά. Ακριβώς αυτό είναι. Τώρα, όταν κοιτάμε το χάρτη, βλέπουμε ότι τελευταία εκεί που έχουν επικεντρωθεί οι Τούρκοι είναι γύρω από τις Ινούσες και υπάρχει και άλλη γνωστή περιοχή με Αγαθονήσι, Φαρμακονήσι και ούτω καθεξής. Γιατί έχουν αυτές τις περιοχές τόση σημασία για τους Τούρκους? Εγώ δεν θα έλεγα ότι είναι μόνο αυτές οι περιοχές. Η θεωρία τους είναι πολύ απλά, ότι μετράνε οι μεγάλοι ηπειρωτικοί όγκοι για να μετρηθεί η υφαλοκρηπίδα και η ΑΟΣ βέβαια, και ότι όλα αυτά τα νησιά λοιπόν τα μικρά πρέπει να περιορίζονται σε πολύ λίγα δικαιώματα που είναι τα χωρικά ύδατα, μάλιστα μόνο μέχρι 6 ναυτικά μίλια όπως εκείνοι υποστηρίζουν. Αυτό λοιπόν είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι είναι ότι όλες αυτές οι βραχονησίδες εκτείνονται στο Αιγαίο και όχι μόνο στην γραμμή την οριοθετική, ας πούμε, μεταξύ των ανατολικότερων ελληνικών νησιών και των τουρκικών ακτών, και αυτό στη λογική ακριβώς ότι επειδή οι συνθήκες λένε, παραδίδονται στην Ελλάδα τα νησιά Σάμος, Χίος και στη συνέχεια τα Δωδεκάνησα, Κάλυμνος, Κος, Ρόδος κτλ. Και οι εξ αυτών εξαρτώμενες νησίδες, χωρίς να κατονομάζονται τα πολύ μικρά νησιά, πάνε εκεί οι Τούρκοι να φτιάξουν ένα επιχείρημα ότι δήθεν αυτά τα οποία δεν αναφέρονται με τα ονόματά τους, τα βραχονησίδια ή οι νησίδες αυτές στις συνθήκες, αυτές δεν έχει καθοριστεί το νομικό τους καθεστώς. Πήγαν να φτιάξουν με τη θεωρία των γκρίζων ζωνών σημεία στήριξης μέσα στο Αιγαίο, από το οποίο θα τραβήξουν θαλάσσιες ζώνες και έτσι ένα μικρό βραχονησίδιο μπορεί να δώσει μια πολύ μεγάλη έκταση όταν στη γύρω περιοχή δεν υπάρχουν πολλά άλλα νησιά. Και είστε κι εσείς αρκετά αισιόδοξοι ότι αν πηγαίναμε στο δικαστήριο για αυτό το θέμα των γκρίζων ζωνών, ότι είμαστε σε καλή θέση? Εμείς ως κυβέρνηση Καραμανλή θεωρήσαμε το 2004 ότι δεν ήταν σωστή η αναφορά και μάλιστα στα ευρωπαϊκά κείμενα ως υποχρεωτική στην προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, για τον πολύ απλό λόγο ότι αυτή η θέση από την ελληνική πλευρά υιοθετήθηκε στη δεκαετία του 70 και λογικά τότε, όταν δεν υπήρχε η θεωρία των γκρίζων ζωνών. Από τη στιγμή που κατετέθη πλέον από μεριάς της Τουρκίας η θεωρία των γκρίζων ζωνών, αυτό σημαίνει πολύ απλά ότι συζητάμε πια και για κρίση του Διεθνούς Δικαστηρίου για το πού ανήκουν αυτές οι συγκεκριμένες βραχονησίδες από τις οποίες θα τραβηχτούν οι θαλάσσιες ζώνες. Άρα το Διεθνές Δικαστήριο θα μπει στην ίδια την ουσία να κρίνει αν είναι ελληνικές ή όχι αυτές οι νησίδες. Κάτι το οποίο θεωρούμε, και το θεωρώ και προσωπικά, απαράδεκτο για την ελληνική πλευρά. Δηλαδή να πάει στην κρίση του Διεθνούς Δικαστηρίου αν η Ψέριμος ανήκει στην Ελλάδα ή όχι. Γιατί δεν είναι μόνο ακατοίκητες νησίδες, υπάρχουν και πολλές κατοικημένες. Συμφωνείτε, την κύριε Βελνάκη? Ναι, αντιλαμβάνομαι τη λογική, αλλά δεν συμφωνώ. Νομίζω ότι είναι πολύ ισχυρή η θέση μας και νομίζω ότι μη λύνοντας το θέμα, είναι η γνωστή ιστορία, μη λύνοντας το θέμα, επιτείνουμε αυτή τη διαμάχη. Δηλαδή, εμείς πάμε να προστατεύσουμε, πετάνε αυτοί πάνω από την Παναγιά, χαμηλά, ξέρω κι εγώ, στέλνουν κάποιο πλοίο, πάμε να προστατεύσουμε την Παναγιά με φρουρά, με δεν ξέρω ποιο τρόπο, το αντίστοιχο σε ένα άλλο νησί, στο Αγαθονήσι.
Αυτό το πράγμα που θα καταλήξει, δηλαδή, και αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι, άρα δεν συζητάμε και καθόλου για υφαλοκρηπίδα. Διότι αν πάμε για υφαλοκρηπίδα, θα τεθεί θέμα κάποιων νησιών τα οποία θα επηρεάζουν την οριοθετική γραμμή. Αλλά εδώ συζητάμε, με συγχωρείτε, για την διαδικασία που θα ακολουθήσουμε. Δεν συζητάμε για την ουσία. Η ουσία είναι ότι βεβαίως είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να λυθεί σε βάθος χρόνου. Ακόμα καλύτερα και στο προσεχές μέλλον. Αν και οι συνθήκες δεν φαίνεται να επιτρέπουν κάτι τέτοιο. Απλώς λέω, και το λέω αυτό με θέρμη, ότι δεν μπορεί το ελληνικό κράτος να ρίξει στα ζάρια, γιατί ζάρια είναι ένα διεθνές δικαστήριο, όσο και αν θεωρούμε ότι η θέση μας είναι ισχυρή. Και είναι ισχυρή, κατοικημένα ελληνικά νησιά. Δηλαδή το θεωρώ αδιανόητο αυτό. Άρα πρέπει με διαπραγματεύσεις να το λύσουμε. Γίνεται ένας διάλογος και αυτός ο διάλογος θα οδηγήσει σε μια μείωση της όξυνσης ανάμεσα στις δύο πλευρές. Είναι κάτι το οποίο εδώ και χρόνια βοηθάει στο να υπάρχει μείωση της όξυνσης. Γι' αυτό και όλοι είμαστε υπέρ του να συνεχίζεται αυτός ο διάλογος και σιγά σιγά θα βρεθεί μια λύση σε αυτό. Πάντως ο χρόνος βοηθάει την Ελλάδα. Διότι αυτά τα νησιά παραμένουν ελληνικά, είναι κατοικημένα από Έλληνες και υπάρχει και μια οικονομική δραστηριότητα γύρω από αυτά. Κανείς δεν διαφωνεί από αυτό. Το θέμα είναι το εξής: ότι υπάρχουν δύο σχολές, όπως όλοι ξέρουμε. Υπάρχει το ένα που το λέγω το δόγμα Μολυβιάτη, το οποίο λέει ότι μιλάς, αλλά δεν προχωράς σε μια διαπραγμάτευση επί της ουσίας να τα λύσεις τα θέματα και τα αφήνεις, διότι μπορεί και ο χρόνος να λειτουργεί υπέρ σου. Και υπάρχει και μια άλλη σχολή που λέει ότι αν δεν τα λύσεις εγκαίρως και νωρίς, οι Τούρκοι θα σου βάλουν και άλλα θέματα, όπως είναι οι γκρίζες ζώνες για παράδειγμα. Δηλαδή ότι ο χρόνος φέρνει και άλλα θέματα στην ατζέντα. Η προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο. Δεν έχω βρει όνομα για το δεύτερο δόγμα, πρέπει να πω. Το πρώτο είναι δόγμα Μολυβιάτη, το δεύτερο δεν έχω. Η προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο είναι εργαλείο πολιτικής. Δηλαδή πρέπει να επιλέξεις αν θα πας έχοντας στο νου σου μια ευρύτερη πολιτική. Παραμονές της αλλαγής κυβερνήσεως με την κυβέρνηση Σαμαρά και την κυβέρνηση Τσίπρα, η Ελλάδα αρχές Ιανουαρίου του 2015 κατέθεσε μια δήλωση στο Διεθνές Δικαστήριο με την οποία τροποποιούσε την προηγούμενη δήλωση που έγινε ακριβώς πριν από 20 χρόνια. Και εκεί έθετε πολύ αυστηρότερες προϋποθέσεις για την προσφυγή στο δικαστήριο με σκοπό να ελέγξει να πάμε εκεί μόνον εάν το θέλουμε πραγματικά εμείς και όχι να συρθούμε κατά λάθος. Υπάρχει μια σειρά από πράγματα. Να σας πω ένα χαρακτηριστικό. Θέλουμε να πάμε στο δικαστήριο να συζητήσουμε την αποστρατιωτικοποίηση των νησιών. Όλες οι πολιτικές ηγεσίες απαντούν όχι, διότι το θέμα είναι εξαιρετικά σημαντικό. Δεν μπορούμε να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο και να έχουμε ένα δικαστήριο να μας πει την άλλη μέρα το πρωί τα νησιά είναι αποστρατιωτικοποιημένα. Το έχουμε εξαιρέσει από το 1994. Το θέμα της προσφυγής για τις γκρίζες ζώνες. Θυμίζω ότι ο κύριος Πάγκαλος είχε αναφέρει τότε το 1996 να πάμε μόνον για τα ήμια. Στη συνέχεια ετέθη στο Ελσίνκι ο όρος των συνοριακών διαφορών, οι οποίες δεν ήταν καλός ο όρος σε αυτό το θέμα. Μπορούσε να περιλαμβάνει και νησιά. Ενώ εμείς δεν έχουμε όρεξη να συζητήσουμε αν το έπιπλο που είναι μέσα στο σπίτι μας είναι δικό μας ή αν είναι των Τούρκων. Και γι' αυτό άλλαξε μετά η διατύπωση. Γι' αυτό άλλαξε μετά. Στη συνέχεια, το 2005 άλλαξε η διατύπωση. Κατά τη δική μου άποψη, το ευρύτερο πλαίσιο είναι να καταλήξουμε είτε να μην έχουμε σοβαρές ενεργές διαφορές με την Τουρκία ή να καταλήξουμε στο να επιλύσουμε αυτές τις διαφορές. Αυτό θα ήταν το ιδανικό, αλλά δεν το νομίζω. Ξέρουμε ότι υπήρχε μια διαπραγμάτευση διμερής, η οποία έχει γίνει στο παρασκήνιο. Αυτή έχει αποτυπωθεί ποτέ σε χαρτί? Δηλαδή, υπάρχει κάποιο χαρτί που έχουν φτάσει οι δύο πλευρές? Εσείς είχατε παραλάβει, από θυμάμαι, ένα ενημερωτικό χαρτί από τον κύριο Γιαννίτση ως Πάντα υπάρχουν αυτά από τη μία κυβέρνηση στον άλλη. Συμφωνημένα χαρτιά δεν υπάρχουν. Όχι. Υπάρχουν δηλαδή σκέψεις από ό,τι καταλαβαίνω. Υπάρχουν σκέψεις και η κάθε πλευρά αποτυπώνει από δική της πλευρά αυτό που θεωρεί ότι έχει συζητηθεί. Αλλά δεν υπάρχει μια συμφωνία σε κάποιο πράγμα. Όλη η θεωρία, το κόνσεπτ των διερευνητικών είναι ακριβώς ότι δεν φτάνουμε σε ένα χαρτί και να κάνουμε ένα χαρτί για να το υπογράψουμε. Ωραία. Να το ρωτήσω διπλωματικά για να μην αποκαλύψουμε και κρατικά μυστικά, όπως τα λέει κανείς. Αλλά μια ιδεατή συμφωνία με την Τουρκία, η οποία φαντάζομαι ότι θα είχε διαφορετικό εύρος των χωρικών υδάτων σε κάποια σημεία που είναι πολύ κοντά στις ακτές της Τουρκίας και σε άλλα μέρη. Πώς θα μπορούσε να μοιάζει? Μπορεί να υπάρχει κάποιο περίγραμμα? Οι διερευνητικές αφορούν ακριβώς δεν αφορούν τη διαπραγμάτευση της υφαλοκρηπίδας, όπως νομίζουν πολλοί. Αφορούν τα προκαταρκτικά θέματα. Και το κύριο προκαταρκτικό θέμα είναι το εύρος των χωρικών υδάτων.
Επομένως, επ' αυτού έχουν γίνει, δεν είναι τώρα τόσα χρόνια, 14 χρόνια, έχουν γίνει κατά καιρούς προσπάθειες, η κάθε πλευρά έχει κάνει δικά της χαρτιά. Δεν έχει καταλήξει το πράγμα. Δεν έχει καταλήξει. Δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε, παρόλο ότι έγιναν προσπάθειες. Πιστεύω ότι χάθηκε μια ευκαιρία αμέσως μετά το 2003, που ήταν ζεστά τα πράγματα. Η Τουρκία ήθελε να αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν τραβάνε τέτοιες συνομιλίες επί πολλά χρόνια, μετά αρχίζουν όλοι και αμφιβάλλουν αν ποτέ θα καταλήξουν. Εσείς έχετε στο μυαλό σας τι θα ήταν μια ιδανική συμφωνία για την Ελλάδα? Αυτό που ξέρω είναι αυτά που έχουν κατατεθεί στην επιστημονική θεωρία. Διάφοροι αναλυτές κατά καιρούς έχουν προσπαθήσει, ιδίως ξένοι, γιατί η Έλληνας δεν νομίζω ότι κατέθεσε ποτέ συγκεκριμένες απόψεις, τόσο συγκεκριμένες. Ξένοι, για παράδειγμα, είχαν μιλήσει για τη θεωρία την λύση των δακτύλων. Δηλαδή κάπως έτσι, ότι τα ανατολικότερα ελληνικά νησιά θα είχαν μια συνοχή με την υπόλοιπη ελληνική υφαλοκρηπίδα, άρα δεν θα διακόπτονταν, και μάλιστα από τα δυτικά, από πίσω δηλαδή, από μια παρουσία τουρκικής υφαλοκρηπίδας, αλλά πάντως θα δινόταν η δυνατότητα μιας διείσδυσης τουρκικής υφαλοκρηπίδας ανάμεσα σε αυτά τα νησιά. Δεν είμαι βέβαιος ότι σον και καλά όσο περνάει ο χρόνος τα πράγματα γίνονται χειρότερα για την Ελλάδα. Θεωρώ, και μάλιστα επί της δικής μας εποχής αυτό το κάναμε πράξη, αν βελτιώνεις τη διαπραγματευτική σου θέση μέσα από μια σειρά ενεργειών και ετοιμάζεσαι για μια τέτοια συζήτηση στο μέλλον, τότε βεβαίως τα πράγματα θα είναι καλύτερα. Αν όμως αντίθετα αφήνεις τα πράγματα χωρίς να παρεμβαίνεις θετικά υπέρ των συμφερόντων σου, τότε βεβαίως ο χρόνος λειτουργεί σε βάρος σου. Όταν ακούω αυτή τη συζήτηση για το τι θα ήταν το ιδεατό, θυμάμαι τον Βύρωνα Θεοδωρόπουλο, ο οποίος έλεγε υπάρχουν τρία διαφορετικά σημεία. Να λέμε τι δυστυχείς είμαστε που έχουμε γείτονες στους Τούρκους. Δεύτερο σημείο, έχουμε γείτονες στους Τούρκους. Τρίτο σημείο, είμαστε ευτυχείς που έχουμε γείτονες στους Τούρκους. Το ιδεατό σημείο θα ήταν το δεύτερο. Να σχολιάζουμε, έχουμε γείτονες στους Τούρκους, όπως μπορούμε να σχολιάζουμε σήμερα, και ένα μεγάλο επίτευγμα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, έχουμε γείτονες στους Βουλγάρους. Ένα λαό με τον οποίο σφαχτήκαμε πάνω 400 χρόνια πριν εμφανιστούν οι Τούρκοι στην περιοχή μας. Επομένως, για να δούμε αυτό το ιδανικό σημείο, έχουμε γείτονες στους Τούρκους, πρέπει να δούμε το σύνολο των τουρκικών διεκδικήσεων και να προσπαθήσουμε να βρούμε μια λύση για όλα τα θέματα, ξέροντας ότι κάποια μπορεί να μιληθούν. Παραδείγματι, το θέμα της αποστρατιωτικοποίησεως είναι ένα θέμα το οποίο αντικειμενικά δεν ενοχλεί την Τουρκία. Δεν κινδυνεύει από την αποστρατιωτικοποίηση. Το θέτει. Μπορούμε να κινηθούμε πάνω σε αυτό το θέμα χωρίς να το λύσουμε. Άλλα θέματα όμως, όπως ο εναέριος χώρος, η διαφορά του εύρους του εναερίου χώρου με τα χωρικά ύδατα, το γεγονός ότι δεν μπορούμε να κάνουμε έρευνες στο Αιγαίο, είναι πράγματα που ενοχλούν καθημερινά. Και αυτά πρέπει να τα λύσουμε. Να σας ρωτήσω λίγο τώρα για το θέμα αυτό, το περίφημο, το αν όντως υπάρχουν τέτοια αποθέματα φυσικού αερίου, πετρελαίου και ούτω καθεξής στο Αιγαίο. Έχετε μια άποψη γι' αυτό, κύριε Βαλενάκη? Ουδής μπορεί να το πει με βεβαιότητα, διότι βεβαίως δεν έχουν γίνει αντίστοιχες έρευνες. Για να μπορέσει κανείς να απαντήσει στο ερώτημα, θα πρέπει να γίνουν έρευνες επί πολλά χρόνια, από πολύ ειδικά συνεργεία, όλα αυτά τα ειδικά πλοία που θα πρέπει να αλωνίσουν όλες τις περιοχές του Αιγαίου, για να σας πούμε με ακρίβεια τι γίνεται. Και Σίγο. Συμφωνώ απολύτως. Τα δεδομένα που έχουμε είναι πολύ παλιά, ανάγονται στη δεκαετία του 70. Η τεχνολογία έχει αλλάξει. Δηλαδή από την εποχή του 70. Είναι το τελευταίο έχει γίνει το 73-74. Μετά άρχισε η κρίση στην Κύπρο και σταμάτησαν όλα. Ξέρουμε όμως ότι τουλάχιστον η δημόσια επιχείρηση πετρελαίου, που τώρα την έχουν αντικαταστήσει στα ελληνικά πετρέλαια, έχει στα στοιχεία της ότι υπάρχει ένα κοίτασμα ανατολικά της Θάσου, 9 μίλια περίπου ανατολικά της Θάσου, και υπάρχουν και δύο μικρότερα κοιτάσματα εντός των ελληνικών χωρικών υδάτων, πάλι στην περιοχή της Θάσου. Αυτό το κοίτασμα ανατολικά της Θάσου, με τα στοιχεία εκείνης της εποχής, δεν ήταν κάτι ιδιαίτερα μεγάλο, είχε απλώς εντοπιστεί ότι υπήρχε. Και όπως λέει, έχετε μια εικόνα γι' αυτά? Όχι, έτσι είναι ακριβώς. Αυτό ξέρουμε. Και η Energean θα ήθελε να πάρει άδεια γι' αυτό το κοίτασμα, το ανατολικά, την οποία δεν παίρνει. Είναι η θέση Μπάμπουρας, όπως λέγεται. Νότια της Κρήτης οι προοπτικές φαίνεται ότι είναι πολύ πιο συγκεκριμένες. Έχουν γίνει και τον τελευταίο καιρό έρευνες
Και μάλιστα είχαμε αντιμετωπίσει το 2004 μια προκλητική στάση της Λιβύης, η οποία συντασσόμενη με την τουρκική άποψη ότι μόνο οι ηπειρωτικοί όγκοι έχουν υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, έβγαζε από τη μέση την Κρήτη και όλα τα νησιά του Αιγαίου και έλεγε τουρκικές ακτές, λιβικές ακτές, στη μέση τραβάμε μια γραμμή και όλη η θαλάσσια ζώνη από τις λιβικές ακτές μέχρι και τα παράλια της Κρήτης, για να μην πω την ξηρά της Κρήτης, ήταν λιβική ΑΟΣ. Και είχε μάλιστα και εκδώσει ανακοινώσεις για έρευνες διεθνών εταιριών στην περιοχή αυτή. Το σταματήσαμε. Νομίζω ότι προχώρησαν πολύ καλύτερα οι διαπραγματεύσεις στη συνέχεια. Δεν έχουν καταλήξει, αλλά αυτή η μέση γραμμή είναι πολύ σημαντικό να την κρατάμε στο μυαλό μας ως βασική θέση της Ελλάδος έναντι όλων των γειτονικών κρατών. Αλλά δεν είναι μόνο θέση της Ελλάδος, είναι και η γενικά αποδεκτή θέση του διεθνούς δικαίου. Να ρωτήσω αν τα τελευταία 40 χρόνια μπορούσε η Ελλάδα σε κάποια σημεία να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα σε 12 και αν ήταν λάθος ή όχι, δεν το έκανε. Νομίζω ότι δεν μπορώ να θυμηθώ περίπτωση που θα επεκτείναμε τα χωρικά ύδατα και δεν θα είχαμε αντίδραση τουρκική. Ούτε με κάποιους περιορισμούς ότι θα το κάναμε σε κάποια σημεία. Αυτό θα προϋπέθεται μια συμφωνία. Αυτό είναι που συζητάμε. Και εμείς δεν θέλαμε ποτέ να κάνουμε. Θεωρούμε ότι είναι μονομερές δικαίωμα η επέκταση και δεν θα θέλαμε να είναι αποτέλεσμα μιας συμφωνίας αυτό το πράγμα. Είναι ένας συμβιβασμός. Κάποια συνεννόηση βέβαια πρέπει να γίνει. Αυτή η ιστορία μας έχει κοστίσει από πλευράς ομαλότητος σχέσεων με την Τουρκία. Αν δεν την ρυθμίσουμε κάπως, δεν βοηθάμε την επίλυση άλλων θεμάτων. Απ' την άλλη, αν δεν επιλύσουμε άλλα θέματα, δεν λύνεται και αυτό. Είχαν συζητηθεί 2 φορές. Η μία ήταν τέλος Μαρτίου ή αρχές Απριλίου του 1974 επί Χούντας, όπου συζητήσαν το θέμα της αυξήσεως των χωρικών υδάτων και η άποψη που κυριάρχησε τότε ήταν ότι ας περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει στην τρίτη συνδιάσκεψη για το δίκαιο της θάλασσας που μόλις είχε αρχίσει και αν καθιερώσει εθνικό κανόνα των 12 μιλίων. Και η δεύτερη φορά το 77 ή 78, αυτό μου το είχε πει ο Τζούνης σε μια συνέντευξη που μου είχε δώσει όταν έκανα το διδακτορικό μου, όπου ο Καραμαλής είχε αποφασίσει, σκεφτόταν σοβαρά να προχωρήσει αύξηση των χωρικών υδάτων και ο Θεοδωρόπουλος και ο Τζούνης τον μετέπεισαν ότι αυτό θα δημιουργούσε προβλήματα στην ενταξιακή πορεία της Ελλάδος στην ΕΟΚ. Έκτοτε δεν έχει συζητηθεί. Αυτή τη στιγμή όμως, από τα 149 κράτη του κόσμου που έχουν δυνατότητα να αυξήσουν τα χωρικά τους ύδατα στα 12 μίλια, μόνο ένα, εμείς, δεν έχουμε ασκήσει το δικαίωμά μας. Δεν θεωρώ ότι η περιοχή μας είναι στρατηγικά πιο σοβαρή από ότι είναι παραδείγματα τα στενά του Ορμούζ, στα οποία είναι χωρικά ύδατα. Ένα από τα 2 κράτη της περιοχής είναι το Ιράν, ο εχθρός της Δύσεως, και το 50% της παγκόσμιας παραγωγής πετρελαίου περνάει από αυτά τα στενά. Θεωρώ ότι είναι το ισχυρό μας χαρτί για να μπορέσουμε να διαπραγματευτούμε συνολικό κλείσιμο των θεμάτων στο Αιγαίο. Υπάρχει ένα καζουμπέλι όμως απέναντι. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν το έχουμε κάνει τόσα χρόνια, ασχέτως αν δεν το παραδεχόμαστε, διότι είναι κάτι που πρέπει να ζυγίσουμε σοβαρά και να δούμε και τις συμμαχίες μας. Υπήρξε και μια άλλη περίπτωση. Το 1988 ο Θεόδωρος Χαλκιόπουλος, νούμερο 2 τότε στην Ειδική Νομική Υπηρεσία, μαζί με τον Μάνο Γούνερ βρίσκονται στην Αμερική, στην Σύνοδο των κρατών μελών που έχουν υπογράψει τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας, και οι Αμερικανοί προτείνουν αύξηση των ελληνικών χωρικών υδάτων στα 9 μίλια. Υπάρχει στα αρχεία του Υπουργείου Εξωτερικών αυτή η σχετική συζήτηση. Σε χαμηλό επίπεδο έγινε αυτό. Ήταν τότε ο Καψής αναπληρωτής υπουργός, ο οποίος έβλεπε με εξαιρετικά μεγάλη καχυποψία τους Αμερικανούς. Ρώτησε ποιο θα ήταν η διαβεβαίωση ότι δεν θα προχωρούσαν οι Τούρκοι σε επίθεση, και οι Αμερικανοί είχαν απαντήσει ότι θα φροντίζαμε να γινόταν άσκηση του 6ου Αμερικανικού στόλου στο Αιγαίο εκείνη την περίοδο, και όταν θα αυξάναμε τα χωρικά μας ύδατα η Ελλάδα στα 9 μίλια, η Αμερική θα αποσυρώταν στο διάστημα μεταξύ 6 και 9 μιλίων, λέγοντας ότι σέβεται την ελληνική απόφαση. Είχε απορριφθεί, ήταν η περίοδος που ήταν ο Ανδρέας Παπανδρέου στο Χέρφιλτ στην Αγγλία, ήταν ο Κουτσόγιορας, και είχε απορριφθεί από τον Καψί λέγοντας πάνε να μας βάλουν σε μια ιστορία να κάνουμε πόλεμο με τους Τούρκους. Θεωρώ ότι είναι ένα περίπλοκο εγχείρημα, γι' αυτό και όλες οι κυβερνήσεις από την αρχή μέχρι σήμερα απέφυγαν να κάνουν χρήση αυτού του δικαιώματος. Υπολογίζουν όλοι ότι η αντίδραση της Τουρκίας θα είναι αυτή που έχει εξαγγείλει. Άλλωστε πιστεύω η Τουρκία
ξύνεται, όπως λέμε, στην κλίτσα του Τσοπάνη για ένα επεισόδιο, το πιστεύω αυτό. Πάμε λίγο στο θέμα της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, για το οποίο έχει γίνει πολύ μεγάλη συζήτηση τα τελευταία χρόνια. Υπάρχει μια σχολή που λέει ότι η Ελλάδα έχει δικαιώματα στο να ανακηρύξει μόνη της τα όρια της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης και ότι πρέπει να το κάνει. Γιατί δεν έχει γίνει αυτό και ήταν λάθος ότι δεν έχει γίνει? Είναι και αυτό πάλι θα έχει μια αντίδραση κάζους μπέλη από την άλλη μεριά? Με το να κηρύξει κανένας αποκλειστική οικονομική ζώνη δεν κάνει τίποτα, πρέπει να τον οριοθετήσει κιόλας. Επομένως, το αντικείμενο είναι οριοθέτηση. Άρα είναι το ίδιο αντικείμενο με την οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας, γιατί μάλλον θα συμπίπτει κιόλας η ΑΟΣ με την υφαλοκρηπίδα. Επομένως, εφόσον δεν μπορούμε να οριοθετήσουμε υφαλοκρηπίδα με τους Τούρκους, δεν μπορούμε να οριοθετήσουμε και ΑΟΣ. Ασχέτως αν οι Τούρκοι αντιτίθενται στην δημιουργία ΑΟΣ στο Αιγαίο, διότι θεωρούν ότι θα ενισχύσει την παρουσία της Ελλάδος και τον αποκλεισμό τους από το Αιγαίο. Αυτή τη στιγμή οι έρευνες που γίνανε εκτός ελληνικών χωρικών υδάτων στο Ιόνιο και στο Λιβικό πέλαγος έγιναν χωρίς να έχουμε κηρύξει ΑΟΣ επί της ελληνικής υφαλοκρηπίδας. Την ΑΟΣ τη θέλουμε για μια σειρά άλλους λόγους. Κατά τη γνώμη μου, ο σημαντικότερος είναι ότι θα προστατεύσουμε το θαλάσσιο περιβάλλον από τη θαλάσσια ρύπανση. Ο πραγματικός πλούτος του Αιγαίου, δεν ξέρω αν έχει αέριο ή πετρέλαιο το Αιγαίο, αλλά ο πραγματικός πλούτος του Αιγαίου είναι ο τουρισμός του αυτή τη στιγμή. Πέραν των 6 μιλίων, τα πλοία μπορούν να καθαρίζουν τα μπάρια τους, να γεμίζουν πετρέλαιο τις ακτές. Είναι ένας μεγάλος κίνδυνος. Θα πρέπει να μπορούμε να ελέγξουμε την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος και αυτό είναι μέσω της ΑΟΣ. Είναι ένας από τους πολλούς λόγους που θέλουμε ΑΟΣ. Αλλά δεν είναι κρίσιμο για να πάμε να σκάψουμε. Καταλαβαίνω σωστά ότι επί κυβερνήσεως Σαμαρά φτάσαμε κάποια στιγμή κοντά στο να υπάρξει μια δήλωση από την ελληνική κυβέρνηση για το ποια είναι τα όρια της ΑΟΣ όπως τα βλέπουμε εμείς. Ναι, είχε γίνει μια μεγάλη προετοιμασία για αυτό το θέμα και τελικώς την τελευταία στιγμή δεν ολοκληρώθηκε αυτή η διαδικασία. Θα κατετίθεντο και τα όρια της ελληνικής ΑΟΣ όπως εμείς τα αντιλαμβανόμαστε με βάση τον ισχύοντα νόμο που υπάρχει από το 2011 και ορίζει ότι σε περίπτωση που δεν υπάρχει συμφωνία με τα γειτονικά κράτη ισχύει η μέση γραμμή. Αυτή τη στιγμή με τα γειτονικά κράτη έχουμε με Αλβανία μια συμφωνία που οι Αλβανοί δεν δέχονται να κυρώσουν. Με την Ιταλία μια συμφωνία για υφαλοκρηπίδα, υποθέτουμε ότι θα είναι τα ίδια όρια για την ΑΟΣ. Με τα άλλα κράτη δεν έχουμε. Ο κ. Βαλινάκης όμως είχε ασχοληθεί ενεργά σε αυτό το θέμα τότε. Ναι. Εμείς ακολουθήσαμε ως κυβέρνηση το 2004 τη λογική ότι βεβαίως με την Τουρκία τα πράγματα είναι λίγο πολύ παγωμένα. Ας ξεκινήσουμε όμως με όλους τους υπόλοιπους. Υπήρχε μια συμφωνία από παλαιότερα οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας με την Ιταλία. Άρα λίγο πολύ αυτή έχει οριοθετηθεί. Έπρεπε να δέσει λοιπόν τώρα η υπόλοιπη γραμμή. Κάναμε μια συμφωνία με την Αλβανία. Μας πήρε καιρό, μας είχε πολλές δυσκολίες, αλλά πετύχαμε μια πάρα πολύ καλή συμφωνία. Αν τη δει κανείς αυτή, η Ελλάδα πετυχαίνει για πρώτη φορά ένα πολλαπλής χρήσης όριο, δηλαδή όλων των ζωνών και όχι απλά υφαλοκρηπίδας ή άλλο. Αυτή βέβαια υπεγράφει από την αλβανική πλευρά και μετά παρενέβη η Τουρκία και προσπαθούσε με κάθε τρόπο να την αθετήσει η αλβανική πλευρά. Όμως θεωρώ ότι είναι στο χέρι της Ελλάδας να πιέσει την Αλβανία, όπως είχαμε πιέσει και εμείς τότε για να την εξασφαλίσουμε την συμφωνία αυτή, ότι ο δρόμος προς την Ευρωπαϊκή Ένωση της Αλβανίας περνάει μέσα από το σεβασμό των συμφωνιών που υπογράφουν και όχι αυτά τα κόλπα τα εσωτερικά. Με τη Λιβύη προσωπικά ασχολήθηκα σε πολλές επισκέψεις και εμού του ιδίου και σε συναντήσεις με ομολόγους για να πετύχουμε αυτή τη μέση γραμμή και καταφέραμε να φύγει η Λιβύη από εκείνη την ακραία θέση που ήταν ότι όλο το πέλαγος νότια της Κρήτης είναι λιβικό στη μέση γραμμή. Και είχαμε αρχίσει μάλιστα και συζητήσεις, μπορώ να σας αποκαλύψω εδώ, για κάποιες διευθετήσεις στα όρια που θα επέτρεπαν στην ελληνική πλευρά αλλά και στη λιβική πλευρά να βγουν ικανοποιημένες από μια τέτοια συμφωνία. Με την Αίγυπτο επίσης αρχίσαμε αντίστοιχες προσπάθειες οριοθέτησης και βεβαίως μένει ανοιχτό το κομμάτι με την Τουρκία. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι στο πλαίσιο ενός σχεδίου που είχαμε, ήταν το σχέδιο το οποίο λέγαμε Ελλάς επί 4, διότι η ΑΟΣ, αν υλοποιείται, θα είναι 500.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, όπως την έχουμε σχεδιάσει, ενώ είναι δηλαδή 4 φορές ο χερσαίος όγκος της σημερινής Ελλάδας. Το σχέδιο λοιπόν αυτό θα ήταν να δημιουργηθεί μια συνεχής γραμμή από τα σύνορά μας στα χερσαία με την Αλβανία, γύρω-γύρω από τον ηπειρωτικό κορμό και τον νησιωτικό κορμό της Ελλάδας, η οποία θα έδαινε μετά με την γραμμή που έχει συμφωνηθεί με την Κύπρο και στη συνέχεια με την Τουρκία.
Άρα ξεκινάς προσπαθώντας να οριοθετήσεις με όποιον μπορείς και αφήνεις φυσικά το πιο προβληματικό και πιο δύσκολο κομμάτι για το τέλος. Αλλά δεν κάθεσαι να περιμένεις. Σε αυτό που είπατε τελευταίο, βέβαια, υπάρχει ανάμεσα το Καστελόριζο. Σωστά. Εκείνο είναι ένα θέμα που μπορούμε να το συζητήσουμε, αν θέλετε. Ναι. Καταρχήν, να ρωτήσω τον κύριο Αποστολίδη. Το Καστελόριζο δεν είναι κομμάτι της διαπραγμάτευσης για το Αιγαίο. Ή τουλάχιστον η Τουρκία δεν το θέλει ως κομμάτι. Θεωρεί ότι είναι κάτι ξεχωριστό, την Ανατολική Μεσόγειος. Ναι, ναι. Εντάξει, βλέπουμε με τον ορισμό τι είναι Αιγαίο και πού τελειώνει το Αιγαίο. Δεν είναι τόσο σαφές αυτό το πράγμα. Η Τουρκία γιατί θέλει να εξαιρέσει όμως το Καστελόριζο από την υπόλοιπη διαπραγμάτευση? Διότι θεωρεί ότι είναι ένα μεμονωμένο, απομακρυσμένο ελληνικό νησί, άλλωστε είναι, αλλά η Στρογγύλη είναι 2-3 νησάκια εκεί, το οποίο δεν δικαιούται καθόλου υφαλοκρηπίδας ή ΑΟΣ, επειδή είναι σε πολύ κοντινή απόσταση από τις τουρκικές υπηρετικές ακτές, και η αναλογία που είναι ένα κριτήριο για την οριοθέτηση ακτών, έκτασης ακτών με την έκταση των νησιών των δικών μας, είναι τόσο μεγάλη υπέρ της Τουρκίας, ώστε να μην επιτρέπει στο συγκρότημα Καστελορίζου να έχει θαλάσσιες ζώνες. Αυτό ενδιαφέρει την Τουρκία για να μην ενωθεί η ελληνική υφαλοκρηπίδα με την Κυπριακή, σωστά? Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Δεν είναι απαραίτητο. Ενδιαφέρει να μην επικρατήσει η δική μας άποψη ότι το έχει πλήρη επίρρεια το συγκρότημα Καστελορίζου, οπότε η Τουρκία εκείνη περιορίζεται πλέον σε 2 τρίγωνα, βόρεια και νότια του Καστελορίζου. Σε αυτή την περίπτωση βέβαια αποκλείεται η Τουρκία από το να επεκτείνει την υφαλοκρηπίδα και μπορεί να ενωθεί η δική μας με την Κυπριακή. Επομένως αυτό είναι το θέμα. Και η αλήθεια είναι ότι και εμείς όταν συζητάμε για την έκταση των χωρικών υδάτων, εξ αρχής για το Αιγαίο μιλούσαμε. Είναι γεγονός αυτό. Δεν είχαμε ποτέ διανοηθεί ότι υπάρχει κάποιο θέμα κάτω εκεί στο Καστελόριζο. Όταν οι Τούρκοι βλέπουν την Ανατολική Μεσόγειο από την Άγκυρα κοιτώντας νοτιότερα, βλέπουν ένα μικρό σύμπλεγμα νησιών που λέγεται Καστελόριζο. Μέχρι εκεί υπάρχει μια πυκνή παρουσία νησιών, που είναι κάπως αραιότερη η παρουσία λοιπόν των ελληνικών νησιών, και βλέπουν και μια Κύπρο. Και λένε πώς θα βρούμε τρόπους νομικοπολιτικούς, στρατιωτικούς ίσως, για να εξαφανίσουμε την επίρρεια αυτών των νησιών πάνω σε αυτή τη τεράστια θάλασσα. Γιατί είναι η Ανατολική Μεσόγειος που παίζει. Δηλαδή το μάτι τους φτάνει μέχρι την Αίγυπτο, φτάνει μέχρι το Λίβανο, δεν είναι μόνο να δούνε μόνο εμάς και τα δικά μας νησιά. Και άρα εδώ έχουν την πολιτική πώς θα εξαφανίσουν λοιπόν το Καστελόριζο από το να έχει πραγματική επίρρεια επί των ζωνών που θα ρυθμιστούν. Σου λέει και βρίσκει και κάποια πατήματα σε κάποιες αποφάσεις του Διεθνούς Δικαστηρίου ότι ένα τόσο μικρό σύμπλεγμα νησιών δεν μπορεί να δίνει σε μια χώρα μια τεράστια θαλάσσια ζώνη. Προσπαθούν λοιπόν να στηριχθούν πάνω σε αυτό. Φυσικά εμείς θα απορρίπτουμε όλα αυτά με δικά μας επιχειρήματα πιο δυνατά. Και νομικά είμαστε στέρεοι εκεί? Στέρεα είμαστε βέβαια. Απλώς υπάρχουν κάποιες αποφάσεις από το Διεθνές Δικαστήριο και εκείνοι λοιπόν επικαλούνται αυτές. Εμείς επικαλούμαστε κάποιες άλλες. Και το δεύτερο είναι και η Κύπρος, μέσα σε αυτή τη λογική. Είναι μια Κύπρος η οποία είναι ένα νησί, άρα δεν έχει υφαλοκρηπίδα, δεν έχει δική της ΑΟΣ και μετράει μόνο η ΑΟΣ που μπορεί να χαράξει η Τουρκία από τη μια μεριά, η Αίγυπτος από την άλλη, ο Λίβανος ή οι άλλες χώρες, και άρα μπορεί να έχει μόνο μια μικρή παρουσία στη θάλασσα. Πρέπει να φύγει λοιπόν εξού και η ανάγκη που θέλουν μια συμφωνία στην Κύπρο που θα μπορέσει να δώσει στην Τουρκία το πάνω χέρι, για να το πω έτσι, στην περιοχή, να εξουδετερώσουν όλα αυτά τα προβλήματα έτσι ώστε να μείνουν ή να γίνουν μάλλον, γιατί δεν υπήρξαν ποτέ, κυρίαρχοι στην Ανατολική Μεσόγειο. Όπως είπε και ο κύριος Αποστολίδης, αυτό γίνεται τώρα, την περίοδο 78-80 που είχαν ξαναγίνει συνομιλίες μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Το Καστελόριζο θεωρείται τότε τμήμα του Αιγαίου και στους χάρτες που έδειχνε η μία πλευρά στην άλλη, δεν αντίλασε, εμφανιζόταν το Καστελόριζο ως τμήμα του Αιγαίου. Τώρα, ο στόχος της Τουρκίας είναι να αποκόψει, να δείξει ότι το Καστελόριζο είναι μόνο του στην περιοχή και έτσι όλη αυτή η περιοχή είναι υφαλοκρηπίδα τουρκική. Δεν μπαίνει μέσα η υφαλοκρηπίδα της Ρόδου, της Καρπάθου, της Κρήτης. Διότι στη δική μας αντίληψη η υφαλοκρηπίδα του Καστελορίζου συνδέεται με την υφαλοκρηπίδα της Ρόδου, της Καρπάθου και της Κρήτης. Το 2012 το Μάιο, μία εβδομάδα πριν από τις εκλογές, η Τουρκία δημοσίευσε σε έναν χάρτη τις διεκδικήσεις της στην Ανατολική Μεσόγειο, στην οποία αφήνει
στα νησιά μας και ξεκινάει από την Κύπρο ουσιαστικά, από τις δικές ακτές της Κύπρου, όπως είπε ο κ. Βαλινάκης, βλέπει όλη τη θάλασσα αυτή της Λεβαντίνης, όπως λέγεται. Αφήνει στην Κύπρο μία ζώνη χωρικών υδάτων και θεωρεί ότι το Καστελόριζο έχει μόνον χωρικά ύδατα και εκχωρεί στην τουρκική κρατική εταιρεία πετρελαίου όλη την περιοχή ουσιαστικά μεταξύ Ρόδου και Κύπρου. Να προσθέσω για ένα σημείο εδώ που νομίζω είναι κρίσιμο. Στο ελληνικό οπλοστάσιο, το ισχυρότερο όπλο απέναντι της Τουρκίας, είναι εδώ η συμφωνία που υπήρξε το 1932 ανάμεσα στην τότε Ιταλία κατέχουσα τα Δωδεκάνησα και την Τουρκία από την άλλη πλευρά, οριοθέτησης των θαλασσίων συνόρων μεταξύ Ιταλίας, επαναλαμβάνω, και Τουρκίας, σήμερα Ελλάδας και Τουρκίας, και η οποία είναι πολύ αναλυτική. Εκεί ακριβώς στηρίζεται και η δική μας επιχειρηματολογία για τα ήμια και η οποία είναι συνεχής από την Σάμο μέχρι το Καστελόριζο. Συνεπώς, για μας είναι προφανές ότι είναι ένα ενιαίο σύνολο. Υπάρχει μια διεθνής συμφωνία με την Τουρκία, που και η Τουρκία από τη μεριά της αναγνωρίζει ότι υπάρχει αυτή η συνεχής γραμμή και άρα δεν είναι εύκολο να την αποκόψει, παρά τα όσα βεβαίως θέλει να υποστηρίξει, ιδίως τον τελευταίο καιρό. Κρατάω το Καστελόριζο έχει ζωτική σημασία πάντως σε αυτή τη διαπραγμάτευση. Ή στο μυαλό των Τούρκων τουλάχιστον. Όχι, δεν θα έλεγα ότι έχει ζωτική σημασία. Η βασική διαπραγμάτευση είναι στο Αιγαίο. Δεν έχει ζωτική σημασία. Οι Τούρκοι θέλουν να το εξαιρέσουν από τη διαπραγμάτευση. Θέλανε, δεν ξέρω και τι θα θέλουν, αλλά εμείς βέβαια το θεωρούμε ότι η διαπραγμάτευση πρέπει να είναι ενιαία, η οριοθέτηση πρέπει να είναι ενιαία, αλλά δεν είναι το θέμα. Αλλά δεν συζητάμε οριοθέτηση και πάλι σας λέω. Συζητάμε, είμαστε στο πριν. Είμαστε στο πριν. Μιλάτε για το Αιγαίο, βέβαια. Δεν μιλούσατε για την Κύπρο, γιατί εκεί όχι. Μιλάω για το Αιγαίο. Βασική σημασία. Όντως, η διαπραγμάτευση δεν είναι κομβικό. Το λένε απλώς ότι αυτό το εξαιρούμε. Το μένει εκτός. Αλλά αντικειμενικά έχει πολύ μεγάλη σημασία για το ποια θα είναι τα όρια της τουρκικής υφαλοκρηπίδας. Να ρωτήσω τώρα, εάν συγκρίναμε το σήμερα με το 1974, είναι πιο γκρίζο το Αιγαίο, αν το κοιτάξει κανείς από ελληνική σκοπιά, κύριε Βαλινάκη? Πιστεύω ότι αν δείτε τον πραγματικό χάρτη του Αιγαίου, που είναι τι νησιά κατοικούνται, από ποιους κατοικούνται, ποια είναι η θαλάσσια δραστηριότητα, αν εξαιρέσετε την στρατιωτική δραστηριότητα, στην οποία η Τουρκία είναι πιο παρούσα στο Αιγαίο από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Η οποία είναι αρκετά πιο θρασής από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Βεβαίως, στο στρατιωτικό τομέα υπάρχει μια διαφορά. Στον πραγματικό τομέα της οικονομίας, της καθημερινότητας, η Ελλάδα είναι πολύ πιο παρούσα από ό,τι υπήρξε στο παρελθόν. Δέστε το δίκτυο των αεροδρομίων που έχουν αναπτυχθεί στο Αιγαίο, των αεροπορικών συγκοινωνιών που κάθε μέρα και επικοινωνιών που γίνονται κάθε μέρα, του τουρισμού, των σκαφών που διαπλέουν το Αιγαίο, των μικρών νησιών που έχουν κατοικηθεί ενώ εγκαταλείφθηκαν στη δεκαετία του 50 και του δεκαετία του 60. Επειδή τυχαίνει ως Δωδεκανήσιος να τα ξέρω αυτά πολύ καλά, ένα προς ένα, όλες αυτές τις βραχονησίδες, θα σας πω ότι η κατάσταση είναι πολύ καλύτερη από ό,τι ήταν το 1974. Βεβαίως, στον τομέα το στρατιωτικό υπάρχει μια αποθράσινση της Τουρκίας, ενώ στη δεκαετία του 60 δεν πετούσε τουρκικό αεροσκάφος πολεμικό στο Αιγαίο, σήμερα πετάνε καθημερινά. Στρατιωτικά πολεμικά σκάφη της Τουρκίας επίσης τότε ήταν σπάνια στο Αιγαίο, στο κέντρο του Αιγαίου, σήμερα έχουν αποθρασινθεί. Θα προσέθετε ότι και τα νησιά μας, η αλλαγή από το 1974 μέχρι σήμερα, ότι τα νησιά μας μετά το 1974 στρατιωτικοποιήθηκαν πλήρως και υπάρχει δυνατότητα άμυνας που το 1974 δεν υπήρχε. Εδώ όμως θα έκανα την εξής διάκριση μεταξύ νομικής τάξεως και πραγματικότητας. Νομικά, ο χρόνος του Αιγαίου έχει παγώσει το 1974. Δεν έχει υπάρξει ούτε σύμβαση για το δίκαιο της θάλασσας του 1982, ούτε καθιέρωση του εθνικού κανόνα των 12 μιλίων που καθιερώθηκαν σε όλο τον κόσμο πλην του Αιγαίου, ούτε χρήση των άλλων ζωνών. Η ΑΟΖ είναι μία από αυτές. Θα σας έλεγα, ο κ. Βαλινάκης ανέφερε τη συνορεύουσα ζώνη. Εγώ θα προσθέτω την αρχαιολογική ζώνη, που έχει μεγάλη σημασία για μια χώρα γεμάτη ναυάγια, μια περιοχή γεμάτη ναυάγια όπως το Αιγαίο. Έχουμε μείνει στο 1974. Αυτό φάνηκε όταν έγινε η νατοϊκή επιχείρηση τον Μάρτιο του 2016. Και όταν αρχίσαν για τους πρόσφυγες, για τους πρόσφυγες στο Βόρειο Αιγαίο, όπου εκεί πέρα αρχίσαν προβλήματα.
πάει η Γερμανίδα υπουργός να προσνιωθεί στο γερμανικό σκάφος. Όχι, της λένε οι Τούρκοι, νατοϊκή επιχείρηση. Νατοϊκό σκάφος δεν επιτρέπεται γιατί έφυγε από αποστρατιωτικοποιημένο νησί, τη Λέσβο. Τα μικρά νησιά να μην τα αναφέρουμε με το όνοματά τους, να τα αναφέρουμε με αριθμούς, διότι αν χρησιμοποιήσετε ελληνικά ονόματα θα είναι σαν να αποδέχεστε την ελληνική κυριαρχία. Στα Δωδεκάνησα η επιχείρηση δεν παίρνει μέρος, διότι εκεί πέρα είναι αποστρατιωτικοποιημένη περιοχή. Βγήκαν όλα αυτά τα πράγματα στην επιφάνεια, οπότε μοιάζει στα μάτια των νατοϊκών ξαφνικά ήταν μια περιοχή γκρίζας κυριαρχίας, όπου από νομικής πλευράς είναι περίεργα τα πράγματα. Εσείς θεωρείτε ότι είναι πιο γκρίζο το Αιγαίο σήμερα σχέση με το 1974, αν το συγκρίνουμε? Ναι, όχι, συμφωνώ με τον κύριο Συρίγο και ειδικά σκέφτομαι δηλαδή υπάρχει μια πλευρά ότι εντάξει, έχει αναπτυχθεί το Αιγαίο, η ελληνική παρουσία στην νησιά, αυτό που είπε ο κύριος Βαλινάκης, σαφώς. Απ' την άλλη, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το ΝΑΤΟ, τα πράγματα έχουν οξυνθεί. Δηλαδή και η ιστορία της Ρόδου δεν δέχονται καν επισκέψεις ξένων πλοίων που παλιά δεν υπήρχε θέμα. Παλιά εκτός στόλος να πηγαίνει στη Ρόδο. Επομένως, καμιά φορά εγώ σκέφτομαι ότι όσο δεν προχωράμε, τόσο η ανυπομονησία ή η όρεξη, ότι θέλετε, των Τούρκων ανεβαίνει και ψάχνουν να βρούνε νέα θέματα στο να μας ενοχλήσουν ή να διεκδικήσουν κάτι παραπάνω ή να διεκδικήσουν με άλλο τρόπο αυτά τα οποία ζητάνε. Εγώ θα έλεγα ότι και στο νομικό τομέα υπάρχουν κάποιες υποχωρήσεις της ελληνικής πλευράς, μικρές, με την αποδοχή κάποιων τετελεσμένων, οι οποίες είναι δυσάρεστες και οι οποίες είναι αποτέλεσμα κακών χειρισμών που έγιναν από ελληνικής πλευράς. Διότι δεν πρέπει να το ξεχνάμε, έχουν γίνει σε πολλές περιπτώσεις κακοί χειρισμοί από ανθρώπους που δεν ήξεραν, οι οποίοι για λόγους λαϊκισμού, εσωτερικής κατανάλωσης έκαναν κινήσεις, οι οποίες στη συνέχεια, δεν θέλω να αναφερθώ προσωπικά, οι οποίες έγιναν μπούμεραν για τη χώρα και κατέληξαν σε πολύ άσχημα αποτελέσματα και συνεχίζονται για μεγάλα διαστήματα. Εκεί όπου η Ελλάδα έκανε βήματα μπροστά, με σωστούς χειρισμούς, η κατάσταση γυρίζει προς τη δική μας πλευρά. Πέρα από αυτά που αναφέρθηκα στην πραγματική κατάσταση προηγουμένως, θα πω ένα απλό παράδειγμα. Η παρουσία στα σύνορα, κατά μήκος των ελληνικών συνόρων με την Τουρκία, των θαλασσίων συνόρων, της επιχειρήσεως Ποσειδών, της Frontex στην αρχή, της Ευρωπαϊκής Ακτοφυλακής σήμερα, αυτά είναι σπουδαίες κατακτήσεις για την Ελλάδα. Και θέλω εδώ να το πω, γιατί μου έχει κάνει εντύπωση. Ήταν ελληνική πρόταση η δημιουργία της Ευρωπαϊκής Ακτοφυλακής. Την καταθέσαμε το 2004. Έγινε πραγματικότητα πριν από ένα χρόνο. Κανείς δεν είπε μια καλή κουβέντα, αλλά αυτό δεν χρειάζεται. Αυτό είναι ελληνικό έθνο. Δεν είναι το θέμα μας. Το θέμα μας είναι ότι η Ελλάδα πέτυχε με μια μεγάλη κίνηση σε ένα τομέα που την καίει. Δηλαδή το να περιπολούν μαζί της, άλλωστε αυτά συνδέονται και με το σχέδιο που αναφέρθηκα προηγουμένως, να περιπολούν κατά μήκος των συνόρων της με την Τουρκία ελικόπτερα από την Λιθουανία, γερμανικά, γαλλικά και ούτω καθεξής, τα οποία ενισχύουν την ελληνικότητα όλων αυτών των νησιών και βεβαίως την άποψή μας ότι τα σύνορα είναι εκεί που βρίσκονται. Θέλω να καταλήξω με μια πρόληψη, αν θέλετε, από τον καθένα από εσάς. Εγώ, όπως τα βλέπω, υπάρχουν τρία σενάρια. Το ένα σενάριο είναι κάποια στιγμή να τα βρούμε και να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο, προφανές σενάριο. Το άλλο είναι χωρίς δικαστήριο να υπάρξει μια διμερή συμφωνία, κάπως να φωτίσει ο Θεός και τις δύο πλευρές και να υπάρξει μια συμφωνία. Και το τρίτο σενάριο που υπάρχει βεβαίως είναι να υπάρξει ένα θερμό επεισόδιο και υπό το κράτος, εν πάση περιπτώσει, πιέσεων της διεθνούς κοινότητας κτλ. Να υπάρξει εκεί μια κάποιο είδους συμφωνία. Δεν ξέρω αν βλέπετε σε άλλο σενάριο και ποιο βλέπετε το πιο πιθανό. Υπάρχει και το σενάριο του να συνεχίζεται χωρίς να υπάρχει ούτε λύση, ούτε διεθνή συμφωνία, ούτε διεθνές δικαστήριο. Αυτό μπορεί να γίνει, δηλαδή. Αυτό δηλαδή το οποίο γίνεται από το 1974. Υπάρχει θεωρητικά έστω και αυτό το σενάριο. Σωστά. Το θεωρείτε το πιο πιθανό? Θεωρώ ότι είναι το πιο πιθανό. Κάποια στιγμή θα βρεθεί μια ρύθμιση, αλλά όπως βλέπω τα πράγματα... Θα περάσουμε από κάποιο επεισόδιο για να πάμε στη ρύθμιση ή πιστεύετε ότι απλώς κάποια στιγμή η συγκυρία θα το φέρει? Από εμάς εξαρτάται. Στα χέρια μας είναι όλα αυτά. Τίποτα δεν είναι γραμμένο στη μοίρα μας. Αν κινηθούμε σωστά, με ψυχραιμία, ετοιμάσουμε τις θέσεις μας, γιατί όπως είπα προηγουμένως, είναι πολλά πράγματα που κάνεις και δεν λέγονται και πολλά που λες και δεν γίνονται. Λοιπόν, άρα πρέπει να ετοιμάσουμε τις θέσεις μας σε όλα αυτά τα σημεία της αντιπαράθεσης με την Τουρκία να γίνονται καλύτερες κάθε μέρα. Να στηριχθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα όσα δημιουργεί. Για σκεφτείτε μια Ευρωπαϊκή Ακτοφυλακή
η οποία περιπολεί κατά μήκος των ελληνοτουρκικών συνόρων, τι δύναμη δίνει αυτό στα ελληνικά επιχειρήματα. Άρα γιατί να πρέπει να μπω σε έναν διάλογο με την Τουρκία ή να πάω σε ένα διεθνές δικαστήριο και να βάλω ερωτήματα του τύπου σε ποιον ανήκει η τάδε βραχονησίδα και η β' βραχονησίδα, που δεν μπορώ να πιστέψω ότι μια ελληνική κυβέρνηση θα πάει ποτέ να θέσει ένα τέτοιο ερώτημα. Είναι λοιπόν η ζωή που εξελίσσεται. Η σχέση εδώ έχει μεγάλη σημασία με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είχαμε ένα εργαλείο πολύ σημαντικό. Ας ελπίσουμε ότι θα βρεθεί μια καινούρια ισορροπία μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας, που δεν μπορεί να είναι αυτή που ήταν μέχρι τώρα, αλλά δεν μπορεί να είναι και μια νέα ισορροπία που θα αποξενώσει τελείως την Τουρκία από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί χάνουμε έτσι την επαφή και τον μοχλό πίεσης που είχαμε όλα αυτά τα τελευταία χρόνια. Μπορώ να δω λοιπόν να συνεχίζεται πόσα χρόνια από το 1974 και μετά, μπορεί να συνεχιστεί και μερικές δεκαετίες ακόμα. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι το εύχομαι. Όλα σχετίζονται με τον τρόπο με τον οποίο βλέπει το ρόλο της κάθε χώρας στην περιοχή. Είναι προφανές ότι η Τουρκία βρίσκεται σε αντιπαλότητα με την Ελλάδα, διότι έχουν διαφορετική αντίληψη για το ρόλο του στην Ανατολική Μεσόγειο. Δεν θεωρώ ότι επί Ερντογάν θα υπάρξουν συνθήκες για να αλλάξουν αυτές οι αντιλήψεις. Τώρα, ως προς το θερμό επεισόδιο. Το θερμό επεισόδιο θεωρώ ότι μπορεί να γίνει αυτή τη στιγμή είτε από δυστύχημα, είτε από λάθος, δεν θα είναι επίτηδες. Αλλά είδαμε και με το επεισόδιο με τον Ηλιάκη ότι υπάρχει δυνατότητα ένα ατύχημα να το σταματήσεις και να μην εξελιχθεί σε κρίση. Τώρα, ως προς το θέμα του να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο μετά από συμφωνία. Το 1977 ο Καραμαλής, όταν υπεγράφει το πρακτικό της Βέρνης, είχε υπογραφεί και ένα δεύτερο πρακτικό, το οποίο δεν είχε δημοσιευτεί τότε, στο οποίο λέγανε ότι όταν οι δύο χώρες καταλήξουν σε συμφωνία για το πώς θέλουν περίπου να είναι η οριοθέτηση στο Αιγαίο, θα την πάνε στο Διεθνές Δικαστήριο εμέσως πλην σαφώς για να βάλει τις ευλογίες του και να μην φωνάζουν στο εσωτερικό κάθε χώρας, γιατί σε κάθε χώρα θα θεωρηθεί υποχώρηση. Υπό τις παρούσες συνθήκες, συμφωνώ με τον κύριο Βαλινάκη. Πιστεύω ότι θα κινηθούμε και με τον Ερντογάν στην εξουσία, θα κινηθούμε σε μια κατάσταση στην οποία θα έχουμε ένταση στο Αιγαίο, αλλά η ένταση θα είναι διαχειρίσιμη, δεν θα φτάνει σε επίπεδο θερμού επεισοδίου. Εκεί που τα πράγματα ίσως είναι διαφορετικά θα είναι στην Ανατολική Μεσόγειο. Όπου? Στην Ανατολική Μεσόγειο, αν υπάρξουν εξελίξεις νοτίως της Κύπρου με ανέβρεση κοιτασμάτων αερίου, θα αλλάξουν οι ισορροπίες οι οποίες έχουν δημιουργηθεί στο νησί. Και επίσης το δεύτερο σχετίζεται και με το ρόλο που βλέπει η Δύση πλέον συνολικά την περιοχή αυτή. Είναι η βάση Ιντσιρλίκ, είναι ο ρόλος της Σούδας, είναι ο ρόλος της Κύπρου ως προκεχωρημένου φυλακίου. Έχουμε τη βάση Ανδρέας Παπανδρέου στο νησί. Οι Γερμανοί σκέφτονται αν μπορούν να τη χρησιμοποιήσουν άμα φύγουν από το Ιντσιρλίκ. Όλα αυτά θα παιχτούν στα επόμενα 2-3 χρόνια, πιστεύω. Για μένα το πιο κρίσιμο σημείο είναι τι θα κάνουν οι Αμερικανοί όταν οι Κούρδοι καταλάβουν τη Ράκα τους επόμενους μήνες, πώς θα τους αντιμετωπίσουν. Από εκεί και πέρα θα αρχίσουν οι εξελίξεις να τρέχουν. Και όπως το λέει, και στις πρόληψεις. Εγώ σκεφτόμουν ότι πάντοτε ζητούσαμε να υπάρχει μια ισχυρή πολιτική ηγεσία στην Τουρκία, ώστε να μπορεί και να πάρει αποφάσεις οι οποίες θα οδηγούσαν σε μια συμφωνία στα θέματα τα εκκρεμή μαζί μας. Αυτή η ισχυρή παρουσία υπάρχει. Βέβαια στην αρχή ελπίζαμε τα πρώτα χρόνια λίγο παραπάνω να καταλήξει σε κάτι θετικό για τις διαφορές μας. Τώρα, όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα, το ελπίζουμε λιγότερο. Αλλά πάντως είναι γεγονός ότι παραμένει ένας ίσως ισχυρότερος τώρα από ό,τι ήταν πριν, και αν τυχόν για τον οποιοδήποτε λόγο θεωρήσει ότι τα συμφέροντα της Τουρκίας το επιβάλλουν, μπορεί κάτι να προχωρήσει. Φτάνει βέβαια και από δική μας πλευρά να είμαστε σε θέση να ανταποκριθούμε. Ένα πρόβλημα που έχουμε αυτή τη στιγμή σχετίζεται με το ότι δεν έχουμε πλέον στρατηγική έναντι της Τουρκίας. Το 1999 υιοθετήσαμε τη στρατηγική της ευρωπαϊκής πορείας της Τουρκίας, η οποία από πέρσι από τον Brexit έχει πρακτικώς τελειώσει. Καλούμαστε λοιπόν αυτή τη στιγμή ως χώρα να υιοθετήσουμε στρατηγική έναντι της Τουρκίας, η οποία περιλαμβάνει και το θέμα τυχόν επιλύσεως. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε στρατηγική. Και είναι κάτι που θα πρέπει σύντομα να επιλύσουμε, γιατί ευρωπαϊκός μοχλός πιέσεως θα γίνεται όλο και πιο αδύναμος τα επόμενα χρόνια. Στρατηγική σημαίνει ότι έχουμε ως δόγμα
Δεν θέλουμε την εμπλοκή μας σε πολεμικές επιχειρήσεις με την Τουρκία, παρά μόνο αν βεβαίως έχουμε μια ακραία περίπτωση επίθεσης σε ελληνικό νησί. Θέλουμε ευρωπαϊκή στήριξη και την αναζητούμε και παίρνουμε πρωτοβουλίες προς αυτή την κατεύθυνση και παίρνουμε και άλλες πρωτοβουλίες στο εσωτερικό της χώρας, οι οποίες βελτιώνουν συνεχώς τη θέση μας. Αν αυτό μπορεί να αποτελέσει το τρίπτυχο μιας εθνικής στρατηγικής, τότε χωρίς να το ξέρουμε περίπου το ακολουθούμε. Ή θέλω να πιστεύω ότι το ακολουθούμε αν έχουμε μυαλό. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω και τους τρεις σας για αυτή τον κύριο Αποστολή, τον κύριο Βαλινάκη, σας κύριε Συρίγο. Και από όλους εμάς εδώ στις ιστορίες σας ευχόμαστε καλό βράδυ και καλή ξεκούραση.